Να δει κανείς ή να μην δει. Αυτό θα μπορούσε να είναι το σύγχρονο σεξπυρικό ερώτημα. Και παρόλο που η απάντηση μοιάζει προφανής, γιατί κάθε φορά που ανοίγουμε τα μάτια μας, είμαστε μπροστά σε έναν κόσμο γεμάτο ομορφιά, ιδέες, συναισθήματα, σκέψεις. Τα πράγματα όμως πάντα δεν είναι τόσο προφανή. Πόσοι εδώ μέσα έχετε καλή όραση? Μονόφθαλμο σε τυφλούς? Α, οκ, είμαστε περισσότεροι. Ωραία, εφόσον λοιπόν έχετε καλή όραση, κάποιες φορές μπορεί να έρθετε αντιμέτωποι με κάποιες εικόνες οι οποίες δεν είναι τόσο εύκολο να ερμηνευτούν. Τι βλέπετε σε αυτή την εικόνα? Σκιές, βράχους, πρόσωπο. Νομίζω ότι μου είπατε ότι βλέπατε καλά. Α. Βλέπετε μια γελάδα. Και για όσους δεν μπορούσατε να το αντιληφθείτε με την πρώτη ματιά, σας έδωσα ένα μικρό tip. Και από εδώ και στο εξής, όσες φορές και αν σας δείξω αυτή την αγελάδα, θα μπορείτε να τη δείτε. Γιατί πολύ απλά η όραση μαθαίνεται. Όλοι θεωρούμε ότι βλέπουμε με τα μάτια. Τα μάτια όμως δεν είναι στην πραγματικότητα τίποτα άλλο από δύο κεραίες που λαμβάνουν ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Κεραίες σαν αυτές της τηλεόρασης και του ραδιοφώνου, γιατί το φως είναι ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Άρα αυτό που έχουμε μέσα στο κρανίο μας, αυτοί οι δύο μικροί βολβοί που έχουμε μέσα στο κρανίο μας, δεν είναι τίποτα άλλο από δύο κεραίες εξειδικευμένες να λαμβάνουν ένα συγκεκριμένο μήκος κύματος ακτινοβολίας. Και όπως καλά ξέρετε, δεν αρκούν δύο κεραίες για να δείτε τηλεόραση. Χρειάζεστε και έναν καλό αποκωδικοποιητή. Και ευτυχώς διαθέτεται τον καλύτερο, τον δυνατότερο αποκωδικοποιητή που υπάρχει. Αυτόν με τον οποίο μας πρίκησε η φύση, τον ανθρώπινο εγκέφαλο. Σήμερα γνωρίζουμε τουλάχιστον 35 διαφορετικές περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με τη λειτουργία της όρασης. Αν το δούμε σε απόλυτους αριθμούς νευρικών συνδέσεων, μόνο 10% των νευρικών συνδέσεων αυτών σχετίζονται με τα μάτια. Όλες οι υπόλοιπες συνδέσεις, όλες αυτές οι συνάψεις εγκεφαλικές, αφορούν διαφορετικές περιοχές του εγκεφάλου που αναλαμβάνουν τη μετάφραση του σήματος, αυτό που δηλαδή ονομάζουμε οπτική αντίληψη. Η όραση, επομένως, μαθαίνεται. Και μαθαίνεται μέρα με την ημέρα, από την ώρα που γεννιόμαστε. Πιστέψτε μου, όταν γεννιόμαστε, δεν βλέπετε. Βλέπετε πιθανότατα φωτεινές και σκοτεινές περιοχές. Αλλά η ερμηνεία είναι σχεδόν μηδαμινή. Το οποίο σημαίνει ότι θα χρειαστείτε πολύ καιρό μέχρι να αρχίσετε να καταλαβαίνετε τι γίνεται στον κόσμο γύρω σας. Και αυτή είναι μια διαδικασία που θα συνεχιστεί μέχρι το τέλος της ζωής μας. Τώρα λοιπόν που ξέρετε να ερμηνεύετε και τώρα που ξέρετε να αποδίδετε στις λεπτομέρειες τη σημασία σας, τι βλέπετε σε αυτή την εικόνα? Ένα γεράκι. Μια μορφή ανθρώπου. Η αγελάδα ανάποδα. Είναι η γνωστή αγελάδα που είδατε και πριν. Όμως ακόμα εξακολουθείτε να μαθαίνετε να βλέπετε μια αγελάδα, γιατί πρέπει να τη μάθετε να τη βλέπετε και από διαφορετικές γωνίες. Το λέμε και στην καθομιλουμένη μας. Δες το από τη δική μου πλευρά. Δες το από τη δική μου οπτική γωνία. Ακόμα όμως και αν καταφέρετε να μάθετε να συνδέετε αποδοτικά όλα αυτά τα στοιχεία που θα σας οδηγήσουν να ερμηνεύσετε τι βλέπετε, η ερμηνεία του τι βλέπετε μπορεί να είναι διπλή ή τριπλή. Είμαι σίγουρος ότι αν κοιτάξετε αυτήν την εικόνα, κάποιοι θα δείτε μια πάπια και κάποιοι θα δείτε ένα λαγό. Και ελπίζω ότι όλοι σας μπορείτε να δείτε και την πάπια και το λαγό. Δεν μπορείτε όμως ποτέ να δείτε την πάπια και το λαγό ταυτόχρονα. Ενώ μπορείτε να ερμηνεύσετε με δύο διαφορετικούς τρόπους, δεν μπορείτε να αποδώσετε και τις δύο ερμηνείες ταυτόχρονα. Ίσως να μπορείτε να το κάνετε πολύ γρήγορα την εναλλαγή αυτή, λαγός, πάπια, λαγός, πάπια, αλλά ταυτόχρονα αποκλείεται να το δείτε. Ακόμα και αν διπλασιάσω την εικόνα αυτή και σας δώσω την ευκαιρία να έχετε δύο ίδιες εικόνες, δυσκολεύεστε να δείτε έναν λαγό και μία πάπια. Βλέπετε ή δύο λαγούς ή δύο πάπιες. Σωστά? Εκτός
αν αλλάξω κάτι, εάν σας τη βάλω την ιστορία σε ένα διαφορετικό πλαίσιο και σας πω ότι αυτό που βλέπετε είναι μια πάπια να κουβεντιάζει face to face με ένα λαγό. Και αυτομάτως είδατε το ίδιο ερέθισμα με δύο διαφορετικές ερμηνείες. Αυτό μας οδηγεί στο πρώτο unexpected φαινόμενο της όρασης. Ότι η αίσθηση της όρασης τροποποιείται από το νόημα που δίνουμε στην εικόνα που λαμβάνουμε. Το πώς θα την νοηματοδοτήσω, πώς θα την κατηγοριοποιήσω, πώς θα την εντάξω σε ένα πλαίσιο, πώς θα την εμπλουτίσω ή θα την ντύσω με συνέστημα, θα αλλάξει τη διάσταση με την οποία την αντιλαμβάνουμε. Σε αυτήν εδώ την εικόνα βλέπετε την εξαιρετική απόδοση από εικαστικής πλευράς μιας ερωτικής περίπτυξης πάνω σε ένα βάζο. Τη βλέπουμε όλοι, σωστά? Αν ήσασταν όμως ηλικίας κάτω των 7 ετών, δεν θα το βλέπατε. Θα βλέπατε δελφίνια που κολυμπάνε. Και για να σας βοηθήσω να δείτε τα δελφίνια, εντοπίστε τα μέσα στους κόκκινους κύκλους. Είναι 7 δελφίνια. Τα παιδιά λοιπόν θα βλέπανε 7 δελφίνια, γιατί δεν έχουν προεμπειρία της εικόνας μιας ερωτικής περίπτυξης. Τώρα, αν κάποιοι από εσάς βλέπετε δελφίνια σε ερωτική περίπτυξη, αυτό να το κοιτάξετε. Γεγονός που μας οδηγεί στο δεύτερο unexpected φαινόμενο της όρασης. Ότι η αίσθηση της όρασης στηρίζεται στις εμπειρίες που ήδη έχουμε. Και γι' αυτό λέμε ότι για τα μικρά ειδικά παιδιά, όσο πιο πλούσια εμπειρία πάρουν στα πρώτα χρόνια της ζωής τους, τόσο πιο πλούσια οπτική αντίληψη και ικανότητες οπτικές ή δεξιότητες οπτικές θα αναπτύξουν. Θα αναπτύξουν δηλαδή εκείνα τα εφόδια που χρειάζονται νευρολογικά για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις της ζωής. Είτε τις ακαδημαϊκές, είτε όχι. Εάν σας βάλω σε ένα άδειο δωμάτιο και το μόνο που έχω μπροστά σας είναι ένα μικρό φωτάκι και σας ζητήσω να κινήσετε τα μάτια σας δεξιά-αριστερά, δεν θα αντιληφθείτε να μετακινείτε τίποτα στην εικόνα σας, γιατί έχετε ένα ευρύτερο πλαίσιο το οποίο σας είναι ο καμβάς, είναι το σημείο αναφοράς σας. Αν κινήσετε λοιπόν τα μάτια σας, δεν θα δείτε καθόλου τα αντικείμενα να μετακινούνται, σωστά? Αν κλείσουμε όμως τελείως τα φώτα στο δωμάτιο αυτό και αφήσουμε μέσα στο απόλυτο σκοτάδι ένα λαμπάκι αναμένο, τότε μετά από λίγα λεπτά, επειδή ο εγκέφαλός σας χάνει το συνολικότερο πλαίσιο αναφοράς, κάθε κίνηση που κάνουν τα μάτια σας την αντιλαμβάνεστε ότι μετακινείτε το φωτάκι. Ενώ το φωτάκι πριν το αντιλαμβανόσασταν σταθερό. Απουσία άλλων ερεθισμάτων, το μοναδικό ερέθισμα, το φωτεινό λαμπάκι, θα αρχίσετε να το βλέπετε να μετακινείτε. Και μάλιστα ο καθένας μας θα το έβλεπε να μετακινείτε διαφορετικά, ανάλογα με το πώς κινούνται τα μάτια του. Όταν λοιπόν κατά τη διάρκεια ενός πειράματος βάζανε μέσα σε μια τέτοια αίθουσα 2-2 άτομα να βιώσουν το φαινόμενο αυτό, παρατηρήσανε ότι κάποιοι άνθρωποι μετά από λίγο άρχισαν να συμφωνούν με τον διπλανό τους ότι αντιλαμβανόντουσαν το φωτάκι να κινείται προς την ίδια κατεύθυνση. Κάποιοι άλλοι όχι, δεν συμφώνησαν ποτέ με τον συνεργάτη τους στο πείραμα. Το ενδιαφέρον κρύβεται στα ερωτηματολόγια που είχαν συμπληρώσει τα άτομα αυτά νωρίτερα. Τα άτομα τα οποία είχαν την τάση να συμφωνούν ότι βλέπουν το ίδιο με αυτό που έβλεπε ο συνεργάτης τους μέσα στο σκοτεινό δωμάτιο, ήταν τα άτομα που στα ερωτηματολόγια είχαν δείξει περισσότερες ρατσιστικές και σεξιστικές πεποιθήσεις. Πράγμα το οποίο δηλώνει τι? Ότι ήταν οι πιο υποβόλυμοι, όχι μόνο σε ιδέες, αλλά και σε αντίληψη. Ήταν υποβόλυμοι στο να δεχτούν αυτό που βλέπει ο διπλανός τους. Έτσι όπως ακριβώς το βλέπει. Γεγονός το οποίο μας οδηγεί στο τρίτο unexpected φαινόμενο της όρασης. Ότι η αίσθηση της όρασης μπορεί να είναι κοινωνικά εξαρτημένη ή και υποβόλυμη, όπως και οι αντιλήψεις μας. Άρα αυτό που βλέπουμε
σίγουρα είναι επηρεασμένο από το περιβάλλον μας και τον τρόπο με τον οποίο ζούμε. Και για να πάμε σε ένα πιο κλασικό παράδειγμα, ελπίζω για καλό δικό σας κάποια στιγμή να έχετε όλοι εξετάσει τα μάτια σας. Και ένα κλασικό τεστ που γίνεται τόσο από τους οφθαλμίατρους όσο και από τους οπτομέτρες είναι ο έλεγχος οπτικής οξύτητας. Να δούμε δηλαδή πόσο καθαρά μπορείτε να δείτε. Με πιο απλά λόγια, πόσο μικρές διαφορές μπορείτε να αντιληφθείτε. Και έτσι σας δείχνουμε πίνακες σαν κι αυτούς, με γράμματα ή αριθμούς, ζητώντας σας να διαβάσετε από τα μεγάλα νούμερα σταδιακά όλο και μικρότερα. Αυτό που φάνηκε σε κάποιες έρευνες που έγιναν είναι ότι οι ίδιοι ασθενείς, οι ίδιοι εξεταζόμενοι, όταν τους ζητούσαμε να διαβάσουν την μικρότερη σειρά που μπορούσαν να αντιληφθούν σε έναν τέτοιο πίνακα, η οπτική τους οξύτητα ήταν χαμηλότερη από όταν τους ζητούσαμε να διαβάσουν έναν τέτοιο πίνακα μέτρησης οπτικής οξύτητας, ο οποίος ξεκινάει από τα μικρά γράμματα και πάει προς τα μεγάλα. Όταν δηλαδή το ίδιο άτομο το εξετάζαμε με ένα τέτοιο πίνακα, μας έδειχνε ότι βλέπει ακόμα καθαρότερα. Δεν ταιριάζει αυτό με τους κανόνες της φυσιολογίας. Συμβαίνει όμως γιατί. Γιατί υπάρχει και εδώ μία πεποίθηση. Η πεποίθηση ότι για να μου ζητάνε να ξεκινήσω από τα μεγάλα γράμματα προς τα μικρά, κάποια στιγμή στα μικρά γράμματα θα δυσκολευτώ. Υπάρχει η προσμονή ότι θα δυσκολευτώ εντός ολίγου. Ενώ όταν γινόταν με τον πίνακα αυτό η μέτρηση, η πεποίθηση ήταν ότι εφόσον μου ζητά να ξεκινήσω από τα μικρότερα, λογικά αυτά θα πρέπει να τα δω. Πράγμα το οποίο μας οδηγεί στο τέταρτο unexpected φαινόμενο της όρασης. Ότι η αίσθηση της όρασης υπόκειται στις εκάστοτε προσδοκίες. Όχι μόνο στις δικές μας προσδοκίες, αλλά και στις προσδοκίες που έχουν οι άλλοι για εμάς. Σαν κλινικός οπτομέτρης, εγώ και οι συναδελφοί μου, αυτό που καλούμαστε να κάνουμε καθημερινά στα εξεταστήρια και στα γραφεία μας, είναι να αξιολογήσουμε, να εξετάσουμε και να διερευνήσουμε πόσο καλά βλέπει κάποιος, με ποιον τρόπο βλέπει όπως βλέπει, γιατί βλέπει όπως βλέπει και πώς μπορεί να δει αποδοτικότερα. Και με μοναδικά εργαλεία που διαθέτουμε, τα οποία δεν είναι μαγικά, είναι τα γυαλιά, είναι η φακή επαφής, είναι τα φίλτρα, είναι τα πρίσματα, είναι ειδικά οπτικά όργανα και βοηθήματα. Και κυρίως είναι προγράμματα εξατομικευμένης εκπαίδευσης του συστήματος μάτι-εγκέφαλος. Τα προγράμματα αυτά ονομάζονται Vision Therapy. Έτσι ώστε να επανεκπαιδεύσουμε την όρασή σας και να την κάνουμε πιο αποδοτική, δίνοντας έτσι λύσεις σε αρκετές δυσλειτουργίες της όρασης και του οπτικού συστήματος. Αυτή είναι η υπέροχη καθημερινότητά μας. Και μέσα από αυτά τα εργαλεία μπορούμε να τροποποιήσουμε τον τρόπο που η όραση επιδρά στη στάση του σώματός σας, στον τρόπο με τον οποίο μαθαίνετε, στον τρόπο με τον οποίο επιλύεται τα προβλήματα, στη μάθηση, στην ανθρώπινη συμπεριφορά. Με απότερο σκοπό να κάνουμε καλύτερη την ποιότητα ζωής των ανθρώπων που προστρέχουν για βοήθεια σε εμάς. Να επανέλθω λοιπόν στο αρχικό ερώτημα. Να δει κανείς ή να μην δει, ειδού η απορία. Νομίζω ότι η απάντηση είναι ξεκάθαρη. Να δει. Σαφώς να δει. Αλλά να δει με τα μάτια, με το μυαλό ή με την ψυχή. Η απάντηση δική σας.